Καλησπέρα. Θα σου δώσω τα βήματα που θα ακολουθήσεις για να κάνεις manifest για μία εβδομάδα που θα φέρει αυτόν που θέλεις στη ζωή σου. Κάνε εγγραφή στο κανάλι γιατί θα ανεβαίνουν και άλλα βιντεάκια τις επόμενες ημέρες. Βήματα για το manifest. Θα πρέπει να είναι ξεκάθαρη πρόθεση. Θα πρέπει να σκεφτείς τι θες να προσελκύσεις. Για παράδειγμα, θέλω να δημιουργήσω μία σχέση ρομαντική με τον Χρήστο, τον Δημήτρη, τον Οματοατό. Δεν θα πρέπει να σκέφτεσαι αρνητικά, δεν θα πρέπει να βάλεις την ενέργειά σου σε κάτι άλλο εκτός από τη θετική σκέψη. Θα πρέπει να οραματίζει καθημερινά την ιδανική σχέση. Πώς γίνεται αυτό? Κλείνεις τα μάτια σου, φαντάσου ότι περνάς χρόνο μαζί του, γελάς, μοιράζεσαι όμορφες στιγμές, για να μπορέσεις να έλξεις αυτό το οποίο θέλεις. Σαν διάρκεια θα πρέπει να είναι γύρω στα 5, το πολύ 10 λεπτάκια κάθε πρωί, πρωτού σηκωθείς από το κρεβατάκι σου. Δεύτερο τύπο το οποίο θα παρακολουθήσεις. Θα δηλώνεις κάθε μέρα, επί 3 φορές, αξίζω αγάπη και προσελκύω την τέλεια σχέση με τον Χρήστο, Δημήτρη, όποιον θέλεις. Και θα το λες κάθε πρωί με σιγουριά και με θετικότητα. Θα πρέπει να είσαι ανοιχτή σε αυτό, να μην το περιορίσεις στο μυαλό σου. Θα μου στείλει μήνυμα, θα με ξεμπλοκάρει, θα με πάρει τηλέφωνο, θα τον δω τυχαία. Στο διάστημα αυτό, το μόνο το οποίο θα πρέπει να κάνεις είναι να ασχοληθείς με τον εαυτό σου. Ασχολήσου με το μαλλί σου, ασχολήσου με τα ποτέ σου, ασχολήσου με επιρρεπίηση προσώπου. Κάνε ένα μασάζ, κάνε ό,τι θέλεις. Ασχολήσου με εσένα και τίποτα άλλο. Follow for more. Φιλάκι.